γενικά όμορφα ωραία. Να παρακαλέσουμε όλοι και να παρακαλούμε τον Κυριό μας, Κυρία μας την Παναγία, να μας αξιώσει να περάσουμε καλή χρονιά. Και λέω εμείς εδώ πέρα μας οικονόμησε η Κυρία μας Παναγία με την ωραία μας την αγρυπνία, με την ωραία μας τη λειτουργία, μετέχαμε στα Άγια Μυστήρια. Τι ωραιότερο πράγμα και τι καλύτερο πράγμα. Αλλά πόσοι χριστιανοί και πόσος κόσμος στενάζει. Επειδή πώς οικονόμησε ο Θεός, τι οικονόμησε ο Θεός, εμείς είναι από τα δευτερέμιτα πράγματα που δεν μπορούμε να τα ρεμίσουμε ούτε να τα καταλάβουμε. Αλλά πιστεύω όλα ο Θεός θα οικονομάει για τη σωτηρία μας. Ας ευχηθούμε όμως και να ευχόμεθα να ηρεμήσουν τα πράγματα και να ειρηνεύσουν για να περάσουμε καλή χρονιά και να περάσει και αυτή η λέλα από αυτό το κακό, αυτή η αρρώστια. Είναι η αλήθεια ότι όπως διαβάζουμε στην ιστορία, εγώ δεν ξέρω πολύ ιστορία, δεν είμαι πολύ διαβασμένος, αλλά αυτά που ακούω και αυτά που κρατεί το μυαλό μου έχουν πολλές φορές δύστιχα χρόνια στον κόσμο και πολλοί άνθρωποι πεθαίνουν και πολλοί ήρθαν. Τώρα όμως τα πράγματα αλλάζουν, διότι λέει στο βίο του Αγίου Παταπίου ότι έπεσε μια αρρώστια τότε που ήταν ο Άγιος Πατάπιος, μοναχός που ήταν ερεμίτης, που ήταν αγωνιστής, ήταν εκεί πέρα, και πεθαίνανε άνθρωποι χιλιάδες. Και πήγαινε και τους εμπερετούσε αυτούς από σπίτι σε σπίτι, από σπίτι σε σπίτι. Και ο Θεός δεν χωρίς αυτή την αρρώστια. Και από την αγάπη την πολύ που είχε και αυτό και αγίασε ο Θεός και τώρα όμως τα πράγματα δυσκολεύουν λιγάκι. Διότι οι άνθρωποι αυτά είναι γραμμένα, ούτε εγώ τα έχω γράψει, ούτε εσείς τα έχετε γράψει, ούτε αυτά τα έχει γράψει ο Θεός ο ίδιος. Παράδειγμα στην Αποκάλυψη και μέσα στα Ευαγγέλια και μέσα στην Αποκάλυψη. Όλα αυτά δεν μπορούμε να τα σχετίσουμε, θα γίνουν όλα. Και η αποστασία δεν θα έρθει τέτοια αποστασία στον κόσμο, που είναι δυνατό και οι δυνατοί άνθρωποι, οι καλοί Άγιοι άνθρωποι να πλανηθούν. Εμείς πάντοτε όμως θα πρέπει να έχουμε την πίστη και την αγάπη στο Θεό και να είμαστε πάντα ομολογητές, να ομολογούμε τη δύναμη του Θεού. Διότι έλεγε ο Κύριος μας, να ξέρετε, όσοι με ομολογήσει έμπροσθεν των ανθρώπων, θα τον ομολογήσω και εγώ έμπροσθεν του Πατρός μου του ουρανής. Όσοι μ' αρνηθεί, θα τον αρνηθώ κι εγώ. Τώρα γίνονται πράγματα πολλά. Και φτάνουμε. Λέει στην Αποκάλυψη, δεν είναι δικά μου πράγματα, αλλά εγώ έτσι τα πιστεύω, έτσι τα νιώθω και έτσι τα πιστεύω. Δεν πάνε ούτε δικά μου, ούτε να πω πολύ ξέρω, δεν ξέρω τίποτα να πούμε. Αλλά έχω μέσα μου μία πίστη, μία αγάπη στο Θεό. Λέει εκεί στο 13ο κεφάλαιο της Αποκαλύψεως, πώς θα σφραγίσουν οι άρχοντες λοιπόν ο κόσμος, πώς θα σφραγίζουν τους ανθρώπους. Το λέει ξεκάθαρα. Και λέει, θα δώσει εντολή ποιοι θα είναι αυτοί οι ηγέτες, να σφραγιστούν όλοι οι άνθρωποι. Και όποιος σφραγιστεί δηλαδή δεν θα έχει ούτε λογαριασμούς, ούτε θα μπορέσει να ψωνίσει, ούτε θα μπορέσει να πουλήσει. Δεν είναι γραμμάτα, είναι γραμμένα από την Αποκάλυψη. Ούτε θα πάει να ψωνίσει. Τώρα πεθαίνει, ζει, δεν του ενδιαφέρει. Τώρα όμως υπάρχει κάποια πονηρία, διότι οι σκοτεινές δυνάμεις εργάζονται πολύ σκληρά. Και τώρα πως κυκλοφορεί παράδειγμα αυτό το εμβόλιο που λένε ότι θα κάνουν. Και λένε κυκλοφορεί, λένε να μην εκεί πέρα
θα πρέπει να κάνει το εμβόλιο να του πει υπόγραψε να κάνει το εμβόλιο. Θα υπογράψεις. Ό,τι πάθεις θα είσαι υπεύθυνος εσύ. Αυτή νομίζω ότι είναι μια κοροϊδία, δηλαδή μας κοροϊδεύουν. Δηλαδή είναι αυτό που λέει Αποκάλυψη. Δεν το λένε Θεός, το λένε όμως. Και θα πάνε να υπογράψω να μου κάνουν το εμβόλιο, παράδειγμα. Να μου κάνουν το εμβόλιο. Και θα υπογράψω ότι δεν έχουμε το κάνω. Τότε πάθαινε, δηλαδή θα μπορέσω να ανοίξω για το στόμα μου. Τίποτα. Αυτή είναι μια απάτη. Δηλαδή ερχόμαστε σε αυτά που λέει Αποκάλυψη. Γιατί αυτό λέει όταν θα μας φαγήσουν, θα είμαστε πλέον δούλοι όχι του αληθινού Θεού, αλλά δίκη του διαβόλου. Διότι και τα ονόματα μας θα μας αφήσουν. Δεν υπάρχει όνομα ότι εγώ είμαι βαπτισμένος στο όνομα της Αγίας και άλλο και λέγουμε Χαράλαμπος Μουρολάτος. Αλλά θα λέει το 100 αριθμός είναι αυτός που είναι. Δηλαδή όλα αυτά κρύβουν μια απάτη. Κρύβουν κάτι σκοτεινά πράγματα. Ας τα κάνουν. Θα τα κάνουν και θα κάνουν και χειρότερα. Διότι λέει στην Αποκάλυψη, εγώ σας τα λέω με αγάπη αυτά τα πράγματα και σας λέω το πιστεύω μου. Εγώ δεν θα δώσω σε κανέναν ευλογία διότι δεν το έχουμε εδώ. Θα πάει να κάνει εμβόλιο. Να μου πει εγώ με τα Αγίου Παύλου να πάει να κάνω εμβόλιο. Μα πώς θα το κάνω αφού εγώ είμαι κατά το εμβόλιο. Ποιοι είναι αυτοί πίσω από αυτό το εμβόλιο. Εμένα μου είπε άνθρωπος μου είπε άνθρωπος που δεν είναι ούτε καν χριστιανός. Ούτε καν χριστιανός. Και μου λέει η αδερφή μου με πήρε μια αδερφίδα κάρα καθηγήτρια στην Αμερική. Και τη λέει αδερφή μου, ούτε χριστιανός είναι αυτός. Μην κάνετε αυτό το εμβόλιο. Όσοι θα κάνουν αυτό το εμβόλιο σε 4 χρόνια θα είναι καταδικασμένοι. Δεν ξέρω εγώ, ούτε κρίνω, ούτε είμαι κριτής, ούτε με βαλεκρινή κριτής. Αλλά εγώ προσωπικά αυτό δεν το δέχομαι. Το θεωρώ απάτη, το θεωρώ εκβιασμό να πούμε. Η Θεσσαλονίκη, όταν έπεσε αυτός ο κορονοϊός και αρρώστια, ήταν μια πόλη που δεν είχε τίποτα, ελάχιστα κρούσματα. Όταν απαγορεύσαν να κάνουν τη λιτανία τα βιομετρίου να λιτανέψουν την εικόνα, έπεσε φωτιά με τη Θεσσαλονίκη. Δηλαδή βλέπουμε κάτι πράγματα τα οποία μας χτυπάνε το κουδουνάκι να πούμε. Τι μας μένει, τι παίρνει. Τώρα να μην αγιάσουμε τα ίδια, να μην το κάνουμε ό,τι θέλουν. Ό,τι θέλουν να κάνουν. Λέει, θα έρθουν τόσες πλάνες τώρα στο τέλος, που ήδη να του λέει και οι εκλεκτοί άνθρωποι να αναπλανηθούν. Εγώ κάνω προσευχή με να είτε παρακαλώ, λέω Χριστέ μου, βοήθησέ μας να μπέσουμε σε πλάνες, να μπέσουμε για αυτά και να γίνει το θέλημά του. Τώρα πολλοί έχουν φόβο και τρόμο, μην του πιάσει ασθένεια. Εγώ δεν έχω ούτε το φόβο ούτε τρόμο. Αν με πάρεις όπως ένα Αγίο Παΐσιος, που ήταν αγιορείτης, που δέχτηκε το Θεό να έχει τον καρκίνο, γιατί εντυπώταν τον κόσμο που πήρε και τον συμβούλευε. Και πέθανε με καρκίνο και δόξανε το Θεό να πούμε. Εγώ το θεωρώ αυτό, σας το λέω με αγάπη, μια ευλογία. Θα επιτρέψει ο Θεός να πεθάνω από την αρρώστια, να με πιάσει σε 4 μέρες, 5 να τελειώσω. Θα φύγω μόνη μου τη χαρά και μόνη την αγάπη. Γιατί πιστεύω με αυτό θα με οικονομήσει όλη η εσωτερία μου. Δεν πιστεύω ούτε σε βόλια ούτε για αυτά. Ούτε θα δώσω ποτέ ευλογία σε κανέναν. Ας το κάνουν αυτό πρώτα, να τα δούμε, να δούμε τα αποτελέσματα και εδώ είμαστε να πούμε. Δεν είμαστε ούτε τέλειοι ούτε τίποτα. Μπορεί να κάνουμε και λάθος κάτι. Αλλά εγώ σας λέω την αγάπη μου, τη δηλώνω και το πιστεύω μου. Ούτε θέλω να κρίνω, διότι είμαι ικανός. Τώρα τι να πω. Τι να πω σε ένα αφού οι δεσποτάδες να πούμε όπου είναι αρχιερείς που είναι γραμματισμένοι και είναι και πάνε, δηλαδή προκλητικά να πούμε. Και πάνε, ας πάνε. Ο καθένας είναι ελεύθερος. Εγώ τόσο πιστεύω. Εγώ ομολογώ ότι αυτό κρύβει μέσα, όπως πάνε, δεν είναι ψέματα αυτό το πράγμα, να κάνει παγκοσμιοποίηση, να κάνουν μια κυβέρνηση, να κάνουν ένα χρήμα, να κάνουν οι Εβραίοι είναι έτοιμοι στο ζηλμένοι να κάνουν το ναό του Άγιου Σολομόντος και να κάνουν το ναό, ας κάνουν ό,τι θέλουν. Εμείς όμως θα ομολογούμε, εγώ θα ομολογώ όσο μπορώ και όσο έχω τα φρένα μου και όσο έχω να με την υγεία μου για αυτά, Ιησού Χριστό και εκεί τον σταυρωμένο. Αυτό πιστεύω. Έχουμε το Θεό, έχει μια νεφούλα και παρακαλώ
αυτός ο Άγιος, ο Επίσκοπος ο Ιωής, όπου είναι ένας Άγιος άνθρωπος, με βίωμα και με λεφτά. Και έχει κάνει μια ωραία σκούλα για αυτόν τον ιό εκεί πέρα και έχει κυκλοφορήσει. Εμένα μου τη δώσανε εκεί πέρα και την έχω βγάλει και αντίγραφα. Θα σας παρακαλέσω όλοι αν περάσετε από εκεί πέρα να το έχω βγάλει φωτογραφία, αντίγραφο και τη διαβάζω. Εγώ τη διαβάζω. Μόλις τελειώσει το κανόνα, τη διαβάζω. Λέω Χριστέ μου, Παναγία μου, σκέπασέ μας, βοήθησέ μας. Εκεί έχουμε την ελπίδα μας. Πού να έχουμε την ελπίδα μας? Και τι να έχουμε την ελπίδα μας? Και τι να μας κάνει καλό Θεός, αφού είμαστε παραβάτες, παράδειγμα το Ελληνικό Κοινοβούλιο έχει παράνομους νόμους, ψηφάνε παράνομοι, δεν φυλάμε τις εντολές του Θεού. Τι να μας κάνει ο καθόλου Θεός? Λοιπόν, και λέει κάθε παράβαση και παρακοή θα λάβει την ένδικο μεσαποδοσία. Απαγορεύεται ο φόνος. Το φόνο τον έχουν δια νόμου και τον επικροτούν. Απαγορεύεται η μοιχεία, δια νόμου να πούμε την καταλύσανε. Απαγορεύεται να πούμε εκεί πέρα τι απαγορεύονται. Απαγορεύεται αυτό το ευκόλο πράγμα, το ομοφιλία. Το ψεφάνε για νόμο. Τι να μας κάνει καλός Θεός? Κατσαριά μας κάνει δουλειά. Εγώ έρχομαι και παρακαλώ, δεν ξέρω πόσο θα μου χαρίσει ο Θεός εκεί πέρα, αλλά εγώ είμαι προσεκτικός. Δεν είμαι και απόλυτος, αλλά τα πράγματα δεν μου κολλάνε, δεν είναι δηλαδή να μας βοηθήσει ο καλός Θεός, Κυρία μας Παναγία, να μας σκεπάσει και παρακαλώ όλοι να προσευχόμεθα να του φωτίσει ο Θεός και τους άρχοντες και αυτά να του φωτίσει. Διότι εγώ πιστεύω ότι σήμερα δεν κυβερνάει, να πούμε παράδειγμα, το Ελληνικό Κοινοβούλιο, παράδειγμα η κυβέρνηση. Διοικούν οι σκοτεινές δυνάμεις. Αυτές, όπως είναι γραμμένα τα πρωτόκολλα του Σιώνα που εκεί πέρα και αυτά, όλα εκεί πάνε τα πράγματα. Εγώ παρακαλώ τον Θεό, άμα θα κλείνω τα μάτια μου, να έχω τις αισθήσεις μου και να μην αγγιθώ αυτό που λέγεται Ιησούς Χριστός, Θεός αληθινός. Να μας αξιώσει ο Θεός, καλό παράδεισο. Αυτά τα λέω με αγάπη, δεν θέλω να κρίνω κανέναν, διότι δεν έχω την εξουσία αυτή. Κρίνω τον εαυτό μου. Εγώ θα πάω να κάνω την ευχή μου, λέει Θεέ μου, εγώ φταίω για όλη μου τη ζωή, για όλα φταίω. Εσύ μας καλάς και λες, θέλω πάντα στο δίνε και σε πείγνωση αληθεία σε αυτή. Εμείς είμαστε τα αγκάθη. Εγώ είμαι τα αγκάθη. Σκέπασέ με, βοήθησέ με, θέλει να έρθουμε κοντά σου, βοήθησέ μας. Εμείς είμαστε αδύνατοι. Είμαστε τίποτα με. Και έχουμε αυτή την ελπίδα που λέει ουδείς ύπουλ το Θεό για να κατευθυνθεί, ελπίζουμε. Όχι στην ικανότητά μας ιδιωτά, αλλά στο έλεος και στην αγάπη του Θεού. Ευχαριστώ πολύ που μου ακούσατε, αλλά εγώ τα λέω με αγάπη και εύχομαι να ειρηνεύσουν τα πράγματα, να φύγουν αυτοί οι πειρασμοί, να φύγουν αυτές οι αρρώστιες και να βρούμε τον δρόμο μας και αυτά.